Ολόκληρο παιχνίδι που έχουμε κατασκευάσει ρομπότ ενισχύει τα παιδάκια που είναι στο φάσμα του αυτισμού, πρώτα απ' όλα να έχουν μια επικοινωνία, ένα δέσιμο συναισθηματικό και μετά μέσα από βήματα να αναπτύξουν οι κοινωνικές δεξιότητες και να έρθουν σε ενσωμάτωση με το υπόλοιπο περιβάλλον τους, στην τάξη τους, στην οικογένειά τους και στην υπόλοιπη κοινωνία στο μέλλον και να λειτουργήσουν. Η μέθοδος αναλύεται σε 5 στάδια. Στο πρώτο στάδιο το παιδί έρχεται σε επικοινωνία με το ρομπότ, σε γνωριμία, σε πρώτη γνωριμία και εξοικείωση. Στο δεύτερο στάδιο συμμετέχει και ο εκπαιδευτικός ή ο θεραπευτής, ο γονέας, όποιος έχει με το ρομπότ το χειρισμό. Στο τρίτο στάδιο έρχεται κάποιο παιδί ακόμα ώστε να ενσωματωθεί στην ομάδα. Στο τέταρτο αποχωρεί σταδιακά ο εκπαιδευτικός ώστε να μείνει το παιδάκι με αυτισμό με το παιδί της τυπικής ανάπτυξης και στο τελευταίο στάδιο αποχωρεί και το ρομπότ, οπότε η σχέση να είναι μόνο μεταξύ των δύο παιδιών. Αυτό που αρχικά κερδίσαμε και για μας ήταν πολύ σημαντικό ήταν η βλεμματική επαφή που σε πολλά από αυτά δεν υπήρχε πριν από την επαφή τους με το παιχνίδι αυτό, με το ρομπότ. Και κατά δεύτερο λόγο άρχισαν να έχουν μια επικοινωνία πρώτου βαθμού, άρχισαν να δομούν και να καλλιεργούν μια συζήτηση μεταξύ τους, η οποία πριν δεν υπήρχε και περιοριζόταν απλώς σε κάποιες κινήσεις, σε κάποιες στερεοτυπικές κινήσεις και κάποιες λέξεις.